Γεια σας παιδιά, στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε Mad Food 25. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τις 20 εγγραφές. Χρόνια πολλά κιόλας, γιατί επειδή είναι τσικροπέμπτη σήμερα. Χρόνια πολλά σε όλους, ελπίζω να περνάτε όλοι καλά. Να περάσετε μια καταπληκτική μέρα. Και πάμε να χτίσουμε ένα draft. Το σύστημά μας 3-4-3. Παιδιά, επαπέ! Ναι, οκ, το ήξερα. Εντάξει, τι να κάνω. Λοιπόν, παιδιά, έχουμε κάνει φανταστικό. Επαπέ Βινίσιους. Λαμίν Γιαμάλ. Α, καλά, εντάξει. Νέιμαρ. Να πάρω χώρα. Η Ντι Μαρία τώρα. Φραντσίσκο ή Ντι Μαρία. Ντι Μαρία. Εντάξει. Ρόντρι ή Ράις. Ρόντρι ή Ράις. Ράις. Τον μισό όταν πήρε τη χρυσή μπάλα ο Ρόντρι. Λοιπόν. Σιμπί Αραούχο. Ρέναρτ 95 Σιμπί. Άλβα. Ναι, όχι ο Ηλιθινός. Πάμε αυτά. Λοιπόν. Έχουμε. Α, ναι, έχουμε. Μαρτίν και Μπέρκερ. Παιδιά, έχουμε κάνει team of the years. Όπα, βγήκα. Έχουμε κάνει team of the years. Και μου δίνει κι άλλη. Okay. Team of the year. Team of the year. Team of the year. Παιδιά, belly goal. Belly goal, belly goal, belly goal. Bellingham, belly goal, belly. Καταπληκτικό. Κλούβερτ. Ουάχι. Τι μου δίνεις τώρα, μωρέ? Άντε, Πανάγια μου και Χριστέ μου. Πουτέλιας. Έτσι, εντάξει. Team of the year. Τώρα Team of the year. Τώρα Team of the year. Α, καλά. Okay, έχουμε άλλο ένα. Όχι. Για να δούμε πόσο χτίσαμε. 159. Εντάξει. Με 90 rating και 69 game history. Οκ. Έχουμε κανένα pack εδώ. Έχουμε ένα special pack. Let's go. Λοιπόν. Lacroix και Κάρμονα, η οποία έχει το περίγραμμα της Real. Και πάμε να ανοίξουμε αυτό που λέει ότι είναι και τύπου special pack και λοιπόν, και ναι, αυτό. Λοιπόν, ανοίγουμε αυτό το pack και είναι Βραζιλία, walkout κιόλας, Arsenal, left mid και είναι ο Γκάμπριελ Μαρτινέλη. Οκ. Θα πάμε. Όχι εδώ. Αυτές επίσης είναι οι κάρτες μου. Από pack μου έτυχε Ζιντάν και Ροναλντίνιο, παιδιά. Και Γιουσέμπιο. Αυτοί οι τρεις. Και μου έτυχε και ο Μπέλιχαμ. Ο Επαπέ τον είχα αγοράσει. Έχω γιαγιά Τουρέ της City. Έχω Κριστιάνο και Μέση. Μακελελέ Icon. Κάμπελ Icon. Αυτό. Θα τους πουλήσω αυτούς που τους έχω διπλούς. Ένα λεπτό στα γρήγορα. Όπα, έχω κι άλλους εδώ. Τέλεια. Πάμε για αυτή
και αυτή και αυτόν. Λοιπόν, τους άλλους κάνουμε μετά. Όποιους έχω, εντάξει, ας λίγο είναι, δεν είναι και πολύ, μια χαρά. Εντάξει, ας τους αφήσετε, να σου πω, κάνω εγώ. Λοιπόν, με πάει, τι θέλετε τώρα, 100 collection. Οκ, λοιπόν, έχουμε μπόλικα πραγματάκια. Δεν ξέρω τώρα, πάμε να χτίσουμε άλλο ένα draft. Εδώ. Τέλος πάντων, πάμε παιδιά, πάμε. Λοιπόν, το σύστημα μας θα είναι 4-4-2. Θα πάρουμε τον De Jong. Τώρα εδώ θα πάρουμε Bellingham. Εδώ θα είναι Mbappé. Εδώ. Άρα φίλε, μας δίνει τον αιώνιο εχθρό του, το Haaland. Γκαλτόν. Μέση. Δεν το συζητάμε καν. Τι είναι αυτά ρε EA. Ό,τι να είναι. Λοιπόν. Πάρουμε και τον Ρομέρο. Όταν μένει που τον έδωσε και στο προηγούμενο πικ. Καρβαχάλ. Παιδιά, Καρβαχάλ. Δεν παίζει. Αλλά είναι καλός. Πάρουμε τον Γκέλεχερ. Φρίμπο. Γενικά δεν μας είναι και τόσο καλά πράγματα με σχέση με αυτά που ήθελα. Αλλά εντάξει, Κούμαν, Team of the Wings και γενικά παλιούς παίκτες όπως αυτός. Μου κουντί τη ΣΑΙΚ. Δηλαδή εντάξει. Επιτέλους, Καρχάουι. Πάμε λίγο. Ανεβαίνει και το rating και games. Τέλεια. Ο Μασούρας. Παιδιά. Έχουμε πολύ καλά πράγματα. Μασούρας. Ωραία φίλε, Γουάχη. Πώς πήγε αυτό εκεί, δεν ξέρω. Τελευταία επιλογή. Παιδιά, Ρονάλντο! Ναι, τελευταία στιγμή, παιδιά, μας έδωσε ο Κριστιανό Ρονάλντο. Λοιπόν, παιδιά, αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε, κάντε εγγραφή, πατήστε το like και πάμε, παιδιά, πάμε να φτάσουμε 25 εγγραφές. Γεια σας!